Γεια σας, τι κάνετε? Σήμερα θα δούμε την ιστορία της Εκκλησίας και μια αίρεση από τον πρώτο αιώνα που πιστεύω θα μας κάνει να καταλάβουμε πολλά πράγματα για τον χριστιανισμό σήμερα. Οπότε ας πάμε πρώτα για την ιστορία, πώς καταλήγουμε στις εκκλησίες. Ξεκινάμε με τον Αδάμ που ήταν με το Θεό, περπάτησε με το Θεό και μετά πηγαίνουμε εν τέλει στον Νόε και μέσω με τα λόγια σιγά σιγά με ιστορίες γνωρίζανε το Θεό που ο πατέρας του έδινε στο παιδί του κτλ. Και από τον Νόε πηγαίνουμε στον Αβραάμ. Τώρα πολλά άτομα νομίζουν ότι ο Αβραάμ ήταν τελείως αποκομμένος από το Θεό ή έκανε 1002 πράγματα μέχρι που μετά βρήκε το Θεό ή κάτι τέτοιο, αλλά άμα δούμε τις χρονολογίες στο Γέννησης 5 μέχρι 11 θα δούμε ότι ο Νόε που έζησε πάρα πολλά χρόνια, ότι ήταν περίπου 58 χρόνια μαζί με τον Αβραάμ. Οπότε είχε χρόνο ο Αβραάμ να μάθει για το Θεό και να μπει στη κουλτούρα το να ακολουθάει το Θεό, οπότε δεν ήταν αποκομμένος από το Θεό ή κάτι τέτοιο, ήξερε πάρα πολύ καλά το Θεό. Και εν τέλει, μετά από λίγο καιρό, έχουμε τον Ιακώβ και από τον Ιακώβ έχουμε τις 12 φυλές που εν τέλει γίνονται το βασίλειο του Ισραήλ. Τώρα το βασίλειο του Ισραήλ μετά από κάποιο καιρό χωρίζεται σε βόρειο και νότιο βασίλειο. Το βόρειο βασίλειο του Ισραήλ, οι Ισραηλίτες, και το νότιο βασίλειο του Ισραήλ, οι Ιουδαίοι. Προσπερνάω πάρα πολύ ιστορία, απλά προσπαθώ να πάω στην ιστορία της Εκκλησίας, απλά λέω σαν μια γενική περίληψη για το τι λέει από την αρχή μέχρι για τις Εκκλησίες. Περίπου 721 π.Χ. η Ασσυρία έρχεται και κυβερνάει το βόρειο βασίλειο του Ισραήλ και περίπου το 586 π.Χ. η Βαβυλώνα έρχεται και κυριαρχεί το νότιο βασίλειο του Ισραήλ που είναι οι Ιουδαίοι. Αλλά 70 χρόνια μετά ξαναγύρισαν το περίπου 516 π.Χ. και σε αυτό το κομμάτι που είμαστε τώρα είναι η περίοδος του δεύτερου ναού. Τώρα μέχρι την περίοδο του Χριστού έχουν δημιουργηθεί από τους Ιουδαίους, αυτοί ήταν στο Ισραήλ εκείνη τη στιγμή. Οι Ισραηλίτες έχουν σκορπιστεί σε ολόκληρη τη γη και μέχρι το Χριστό έχουμε τις δημιουργίες του Ταλμούδ, του διάφορες παραδόσεις του Ιουδαϊσμού και εν τέλει έχουμε 4 ομάδες μέχρι να έρθει ο Χριστός. Αυτοί είναι οι Σαδουκαίοι, οι Εσσέοι, οι Ζηλωτές και οι Φαρισαίοι. Τώρα οι Σαδουκαίοι ήταν μια πολιτική ομάδα, οι Εσσέοι ήταν μια κομμουνιστική ομάδα που ήταν αποκομμένη από την κοινωνία και γι' αυτό δεν τους βλέπουμε στην Αγία Γραφή. Οι Ζηλωτές θέλουν να ανεξαρτοποιήσουν το Ισραήλ από την Ελλάδα και τους Ρωμαίους, θέλουν να το κάνουν κάπως ένα δικό τους μέρος πάλι, και οι Φαρισαίοι ήταν ο κοινός πολίτης που πίστευε στην Αγία Γραφή και το μελετούσε. Τώρα ο Ιησούς Χριστός ήρθε και τα ταρακούνησε όλα, ήρθε και μιλούσε με εξουσία, δεν ξέρανε τι να κάνουν μαζί του γιατί απλά τα άλλαζε όλα. Και ήταν οι προφητείες που εκπληρώθηκαν όλα τα πράγματα και δεν μπορούσαν να κρατήσουν όλες αυτές τις παραδόσεις και άλλαξε πολλά πράγματα. Και μετά έχουμε τους πρώτους Εβραίους, Ιουδαίοι Εβραίοι συγκεκριμένα, χριστιανούς. Αυτό ήταν οι μαθητές του Χριστού, ο Παύλος, ο Πέτρος κτλ. Τώρα μετά από λίγο καιρό δημιουργήθηκαν κάποιες ομάδες. Τώρα εννοείται υπάρχουν πολύ περισσότερη ιστορία από όσο λέω. Αυτό είναι, κάποιοι παίρνουν μεταπτυχιακά μετά από μεταπτυχιακά σε αυτό το κομμάτι.
Αλλά αυτό είναι ένα μικρό κομμάτι που πιστεύω θα σας βοηθήσει πάρα πολύ στο δρόμο σας με τον Χριστό. Οπότε έχουμε 4 ομάδες. Στα περίπου είναι γνωστικοί, ο Ναζωραϊκός χριστιανισμός, ο Παύλιος χριστιανισμός και οι Βιονίτες. Τώρα ξεκινήσουμε με τους γνωστικούς. Αυτό είναι ένα πολύ γενικό κομμάτι και χωρίζεται σε πάρα πολλά κομμάτια. Οπότε δεν είναι κάτι στάνταρ, αλλά πιστεύω μπορούμε σε γενικά πλαίσια μπορούμε να πούμε ότι πιστεύανε στη διπλή ύπαρξη, ότι οτιδήποτε υλικό και σωματικό είναι κακό και οτιδήποτε πνευματικό είναι καλό, ότι μέσω μυστικής γνώσης μπορείς να αποκτήσεις αιώνιη ζωή και ότι ο Χριστός έφερε μυστική γνώση. Δημιούργησαν βιβλία που πάνε κόντρα στην Αγία Γραφή. Οι οδηγίες του Μωυσή και του Θεού είναι κακές γιατί δημιουργήσαν την αμαρτία και δεν πιστεύαν ότι ο Χριστός είχε σώμα, άρα και ότι δεν γεννήθηκε από παρθένα, δεν πέθανε ποτέ, δεν υπήρχε Ανάσταση. Και επίσης πιστεύαν ότι ο Χριστός φαίνεται πως είχε σώμα, που είναι μια ορολογία που ονομάζεται δοκιτισμός. Και όπως είπα, αυτό είναι ένα γενικό κομμάτι, χωριζόντουσαν σε πολλά κομμάτια, αλλά αυτό είναι μια γενική εικόνα. Μετά είναι οι Βιονίτες, που πίστευαν ότι ο Χριστός ήταν απλά ένας άνθρωπος που γεννήθηκε από τον Ιωσήφ και τη Μαρία, έγινε γιος του Θεού γιατί κράτησε τον νόμο τέλεια, πίστευαν στη σωτηρία μέσω του νόμου και πιστεύαν ότι αν το κάνεις πάρα πολύ καλά, ότι μπορείς να γίνεις γιος του Θεού και ότι άμα το έκανε ο Χριστός μπορούμε και εμείς να το κάνουμε. Οπότε μετά πάμε στον Ζωραϊκό και Παύλιο χριστιανισμό, που μπορούμε να δούμε στις πράξεις Αποστόλων 24:5 που λέει το εξής: επειδή βρήκαμε τούτο τον άνθρωπο ότι είναι φθοροποιός και διηγείρει στάσεις ανάμεσα σε όλους τους Ιουδαίους ανά την οικουμένη και είναι πρωτοστάτης της αίρεσης των Ναζωραίων. Οπότε μπορούμε να δούμε ότι ο Παύλιος χριστιανισμός και ο Νοζωραϊκός είναι το ίδιο πράγμα. Ήτανε. Θα εξηγήσω τι άλλαξε με τον καιρό. Τώρα ο Ναζωραϊκός και ο Παύλιος χριστιανισμός πιστεύαν ότι σώζεσαι μόνο μέσω πίστης, αλλά πάλι θα έπρεπε να προσπαθούμε να περπατάμε όπως ο Χριστός. Δηλαδή να προσπαθούμε να κάνουμε τον νόμο. Αλλά όχι με περηφάνεια, απόδοση ή νομικισμό. Όπως κάποιες αιρέσεις είναι σήμερα. Το κάνουμε καθαρά από το σεβασμό προς τον πατέρα μας, όπως αν ο πατέρας μου με πει να γυρίσω σπίτι 12 η ώρα, δεν το κάνω γιατί θα με αποκόψει από την οικογένεια αν δεν γυρίσω 12 η ώρα, το κάνω από σεβασμό γιατί είναι ο πατέρας μου και με έχει πει περίπου 12 η ώρα, μπορεί να μην το κάνω τέλεια, μπορεί να γυρίσω λίγο πιο αργά ή τέτοιο, αλλά πάλι θα το έχω στο νου μου ότι με έχει πει 12 η ώρα από σεβασμό και αγάπη. Τώρα πολλά άτομα πιστεύουν ότι ο νόμος έχει διαγραφτεί, έχει φύγει, δεν είναι για εμάς, ήταν εβραϊκός νόμος, εμείς δεν κάνουμε τίποτα τέτοιο. Και θέλω να πω ότι πιστεύανε και οι πρώτοι πατέρες γι' αυτό, γιατί υπήρχε από τότε αυτή η νοοτροπία. Για αρχές δούμε τι λέει το κείμενο και μετά πάμε να δούμε λίγο πού προήλθε αυτή η νοοτροπία. Έχουμε το κατά Ιωάννη 14:15 και λέει: αν με αγαπάτε, φυλάξτε τις εντολές μου. Αυτό το λέει ο ίδιος ο Χριστός. Κατά Ιωάννη 14:21. Εκείνος που έχει τις εντολές μου και τις στηρεί, εκείνος είναι που με αγαπάει. Και εκείνος που με αγαπάει θα αγαπηθεί από τον πατέρα μου. Και εγώ θα τον αγαπήσω και σε αυτό θα φανερώσω τον εαυτό μου. Κατά Ιωάννη 14:24. Εκείνος που δεν με αγαπάει, δεν φυλάται τα λόγια μου. Και ο λόγος που ακούτε δεν είναι δικός μου, αλλά του πατέρα που με απέστειλε. Κατά Ιωάννη 15:10. Αν φυλάξετε τις εντολές μου, θα μείνετε στην αγάπη μου, όπως εγώ φύλαξα τις εντολές του πατέρα μου και μένω στην αγάπη του. Τώρα πάμε να δούμε λίγο την ιστορία. Ξεκινάμε ότι οι γνωστικοί εξαφανίστηκαν εν καιρό, οι Βιονίτες εξαφανίστηκαν και ο Ναζωραϊκός χριστιανισμός επίσης εξαφανίστηκε,
αλλά όχι ο Παύλιος χριστιανισμός. Που στην ουσία είναι το ίδιο πράγμα, απλά ήταν σε διαφορετικά κομμάτια. Και ο Παύλιος χριστιανισμός κάπως άλλαξε στο τι σημαίνει το τι έκαναν, λόγω του Μαρκίων. Ο Μαρκίων στην ουσία κατέλαβε το όνομα Παύλιος Χριστιανισμός. Τώρα ποιος είναι ο Μαρκίων, τι έκανε? Ο Μαρκίων για αρχή καταγόταν από τη Συνόπη, είναι Βόρεια Τουρκία, σύνταξε την πρώτη Καινή Διαθήκη. Και αυτό είναι καταγραμμένο, που η Καινή Διαθήκη του Μαρκιών ήταν 10 γράμματα του Παύλου και ένα Ευαγγέλιο το κατά Λουκάν, το οποίο μετά αφαιρέθηκε γιατί δεν θεωρόταν τόσο έμπιστο όσο τα γράμματα του Παύλου από αυτόνα, και εμπνεύστηκε από τους γνωστικούς και απέρριψε τελείως τους Εβιονίτες και η εκκλησία του εξαπλώθηκε σαν τρελή, και επίσης έφτιαξε και το Ευαγγέλιο του Μαρκίων. Τώρα, τι πίστευε ο Μαρκίων? Πίστευε ότι ο Άγιος Παύλος ήταν ο μόνος Απόστολος του Χριστού. Είναι ο μόνος που το βρήκε σωστά. Μετά πίστευε ότι ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης ήταν διαφορετικός από το Θεό της Καινής Διαθήκης. Πίστευε ότι ο Χριστός ήταν ο Θεός της αγάπης και της χάρης και ότι η αγάπη και οι κανόνες δεν μπορούν να είναι μαζί. Και ότι τα γράμματα του Παύλου είναι πιο σημαντικά από τα Ευαγγέλια. Από την Εγκυκλοπαίδεια του Νέου Κόσμου λέει ότι αναγνώριζε τον Ιησού Χριστό ως σωτήρας, σταλμένο από το Θεό, και ότι ο Παύλος ήταν σαν αρχιαπόστολος του. Ότι ο χριστιανισμός ήταν σε αντίθεση με τον Ιουδαϊσμό και απέρριπτε τελείως την Παλαιά Διαθήκη. Τώρα, όταν εννοώ Ιουδαϊσμό, δεν εννοώ Ταλμούδ και οι παραδόσεις τους, αλλά εννοώ την Παλαιά Διαθήκη. Υποθέτω μπορεί να εννοούσε και τα δύο. Τώρα, πίστευε ότι ο Θεός της Εβραϊκής Αγίας Γραφής ήταν ένας μικρότερος δημιουργός, ο οποίος δημιούργησε τη γη και του οποίου ο νόμος, η Μωσαϊκή Διαθήκη, εκπροσώπευε μια απλή φυσική δικαιοσύνη, φόνο για φόνο. Δηλαδή, άμα σκοτώσει, σε σκοτώνω, και αυτό ήταν η νοοτροπία του για το τι σημαίνει ο νόμος. Μετά πίστευε ότι τα διδάγματα του Χριστού ήταν μη συμβατά με τις πράξεις του Ιαχωβά. Μετά ο Τερτιλιανός ισχυρίστηκε ότι ο Μάρκιον ήταν ο πρώτος που διαχώρισε την Καινή με την Παλαιά Διαθήκη. Στην ουσία η Αγία Γραφή είναι μια ιστορία, συνεχίζει από την Παλαιά μέχρι την Καινή, είναι μια ιστορία. Αλλά ο Μαρκιον ήταν ο πρώτος, σύμφωνα με τον Τερτουλιανό, που διαχώρισε ότι υπάρχει μια διαφορά με την Παλαιά και την Καινή Διαθήκη. Μετά ο Μαρκιον θεωρούσε ότι οι λογομαχίες του Παύλου, σύμφωνα με τον νόμο του Ευαγγελίου, οργή και χάρη, έργα και πίστη, σώμα και πνεύμα, αμαρτία και ηθική και θάνατος και ζωή, σαν ουσιαστικά για τη θρησκευτική πίστη, απόδωσε αυτές τις όψεις και χαρακτηριστικά σαν δύο αρχές. Ο δίκαιος και οργισμένος Θεός της Παλαιάς Διαθήκης, ο δημιουργός του κόσμου, και ένας δεύτερος Θεός του Ευαγγελίου, που είναι καθαρή αγάπη και έλεος που εμφανίστηκε μέσω του Χριστού, που στην ουσία μετά ήταν μέσω του Παύλου. Τώρα, σύμφωνα με το New Advent, λέει ότι οι επιστολές του Άγιου Παύλου που έλαβε ήταν πρώτα το προς Γαλατάς, που το θεωρούσε το κεφάλαιο του μαρκιονισμού, μετά το προς Κορινθίους Α και Β, προς Ρωμαίους Α και Β, προς Θεσσαλονικείς, προς Εφεσίους, προς Κολοσσάης, προς Φιλιππισίους και προς Φιλεμόνα. Αυτά ήταν τα βιβλία της Καινής Διαθήκης του. Τώρα θα έπαιρνε στίχους από το προς Γαλατάς και προς Ρωμαίους, θα το άλλαζε και θα έλεγε αυτά τα πράγματα που έλεγε, ότι έχουμε χάρη, ότι η Καινή Διαθήκη δεν είναι για μας, έχει φύγει, έχει διαγραφτεί, αλλά πάμε να δούμε λίγο τι πιστεύανε οι πρώτοι πατέρες
για τον Μαρκιών και μετά θα δούμε λίγο από την Αγία Γραφή τι λέει η Αγία Γραφή με μια σωστή από την αρχή μέχρι το τέλος. Τι λέει από την αρχή μέχρι το τέλος. Οπότε ξεκινάμε ότι ο Μαρκιών ξεκίνησε με τη ριζική άποψη ότι τα δόγματα της Εκκλησίας πρέπει να ακολουθήσουν τα καλά νέα του Παύλου και όλα τα δόγματα που είπαμε ως τώρα. Επειδή πίστευε ότι ο Παύλος στο προς Γαλατάς έκανε τον νόμο και τη χάρη αντίθετα. Τώρα το γράμμα από τον Ιερώνυμο στον Αυγουστινό το 404 μετά Χριστόν έχουμε το εξής. Λέω αυτά τα πράγματα όχι όπως Μανιχαίος και Μαρκιών να καταστρέψω τον νόμο που ξέρω στην κατάθεση του Αποστόλου να είναι ιερή και πνευματική, που αυτό το παίρνει από το Καταρωμαίον 7:12. Μετά έχουμε τους πρώτους πατέρες των Ειρηναίο που λέει το εξής, και ότι ο Θεός κατέργησε τις φυσικές αρχές του νόμου γιατί σχολιάζει. Αυτό είναι όταν μιλάει για τον Μαρκιών. Ακούστε ότι υπόθηκε στους αρχαίους, μη μοιχεύσεις. Εγώ όμως σας λέω ότι καθένας που κοιτάζει μια γυναίκα για να την επιθυμήσει, διέπραξε ήδη μοιχεία μέσα στην καρδιά του. Γιατί όλα αυτά δεν περιέχουν ή υπονοούν κάποια αντίθεση ή ανατροπή στις αρχές του παρελθόντος, όπως οι ακόλουθοι του Μαρκιών επίμονα κρατούνε, αλλά εκθέτουν μια εκπλήρωση και μια επεκτάσή τους. Με σεβασμό σε αυτούς τους Μαρκιονίτες, που υποστηρίζουν ότι ο Παύλος μόνο ήξερε την αλήθεια και ότι σε αυτόν το μυστήριο έχει φανερωθεί μια αποκάλυψη. Να σου καταδικάσει ο ίδιος ο Παύλος, όταν λέει ότι επειδή αυτός που ενέργησε στον Πέτρο ώστε να στραφεί προς αυτούς που είχαν την περιτομή, ενέργησε και σε μένα να στραφώ προς τους εθνικούς. Ο Πέτρος άρα ήταν ένας Απόστολος του ίδιου του Θεού, που ήταν του Παύλου, και αυτός που ο Πέτρος διέδωσε στο ως Θεό ανάμεσα σε αυτούς με την περιτομή και παρομοίως και το Υιό του Θεού, ο Παύλος διέδωσε ανάμεσα στους εθνικούς. Μετά έχουμε τον Τερτουλιανό που λέει ξανά: ο διαχωρισμός του νόμου και των καλών νέων είναι το κύριο και η βασική εκμετάλλευση του Μαρκιών. Οι μαθητές του δεν μπορούν να τον ηρθούν αυτό, το οποίο βρίσκεται στην αρχή του εγγράφου τους. Αυτό το έγγραφο στο οποίο εισάγονται και χρήζονται σε αυτή την αίρεση. Γιατί αυτές είναι οι αντιθέσεις του Μαρκιών. Οι αντίθετες αντιθέσεις που είναι σχεδιασμένες για να δείχνουν τη διαμάχη και ασυμφωνία του νόμου με των καλών νέων. Οπότε, από την αντίθεση των αρχών μεταξύ αυτών των δύο γράφων, να λογομαχήσουν περισσότερο για τη διαφορετικότητα των θεών. Άρα, αφού είναι ακριβώς αυτός ο διαχωρισμός του νόμου και των καλών νέων, που έχει υποθεί ένας Θεός των καλών νέων, άλλος και σε αντίθεση στον Θεό με τον νόμο, είναι προφανές άρα ότι ένας διαχωρισμός έγινε. Εκτός κι αν φυσικά ο Μαρκιών δεν απέκτησε τις παράλογες γραφές του από έναν δάσκαλο, αλλά έμαθε για το δάσκαλο από τις γραφές. Ακόμη κι άμα ήταν μέσω θυμού που έκανε την επίθεση στην πιο ιερή μέρα των Εβραίων, γιατί όπως ο Μαρκιών ισχυρίζεται, δεν ήταν ο Χριστός των Εβραίων. Ακόμη και με αυτό το μίσος για το Σάββατο, αυτός, ο Δημιουργός Χριστός, αναγνώρισε τον Πατέρα. Μετά λέει και κάτι ακόμη, ο Μαρκίων άμεσα και δημόσια χρησιμοποίησε το μαχαίρι αντί για το στυλό, εφόσον έκανε τόσο πολύ αφαίρεση της Αγίας Γραφής. Τώρα μπορούμε να καταλάβουμε ότι οι πρώτοι πατέρες ήταν πάρα πολύ κατά αυτού του δόγματος. Αλλά πάμε να δούμε τι λέει η Αγία Γραφή από την αρχή, το Γέννησης μέχρι την Αποκάλυψη. Στο Γέννηση 26:5 λέει το εξής: επειδή ο Αβραάμ υπάκουσε τη φωνή μου και φύλαξε τα προστατώματά μου, τις εντολές μου, τα διάγραμματά μου και τους νόμους μου. Μπορούμε να δούμε στη Γέννηση ότι οι νόμοι ήταν πολύ σημαντικοί, που ήταν πριν τις 10 εντολές, πριν όλα αυτά τα πράγματα. Η αριθμή 36-13 λέει το εξής: αυτά είναι τα προστάγματα και οι κρίσεις που ο Κύριος πρόσταξε διαμέσου του Μωυσή στους γιους Ισραήλ, στις πεδιάδες του Μωάβ, κοντά στον Ιορδάνη, καντάκρι στην Ιεριχώ. Δευτερονόμιον 10-12. Πηγαίνουμε σιγά σιγά πιο μετά. Και τώρα Ισραήλ, τι ζητάει από σένα ο Κύριος ο Θεός, παρά να φοβάσαι τον Κύριο, το Θεό σου, να περπατάς σε όλους τους δρόμους του και να τον αγαπάς και να λατρεύεις τον Κύριο, το Θεό σου, με ολόκληρη την καρδιά σου και με ολόκληρη την ψυχή σου. Α Βασιλέων 2:3. Και να φυλάτεις τις εντολές του Κυρίου, του Θεού σου, να περπατάς στους δρόμους του, φυλάτοντας τα διάγματά του και τις κρίσεις του και με τα μαρτύρια του
καθώς είναι γραμμένο στον νόμο του Μωυσή, για να ευημερείς σε όλα όσα κάνεις και παντού όπου αν στραφείς. Αλλά Βασιλέων 3:14. Και αν περπατάς στους δρόμους μου, φυλάτοντας τα διατάγματά μου και τις εντολές μου, καθώς περπάτησε ο Δαβίδ, ο πατέρας σου, τότε θα μακρύνω τις ημέρες σου. Εκκλησιαστής 12:13. Αυτό ήταν η κατέληξη που κατέληξε ένας πάρα πολύ σοφός άνθρωπος για το τι πρέπει να κάνουμε στη ζωή. Αυτή ήταν, αφού έζησε τη ζωή, τα έκανε όλα. Η κατέληξή του ήταν να σηκώσουμε το τέλος της όλης υπόθεσης. Να φοβάσει το Θεό και να τηρήσει τις εντολές του, δεδομένου ότι αυτό είναι το παν του ανθρώπου. Και σε ένα άλλο κομμάτι λέει ότι κανένας άνθρωπος δεν είναι αναμάρτητος, που σημαίνει ότι ήξεραν από τότε ότι είναι αδύνατο να ακολουθήσει όλο τον νόμο. Οπότε δεν ήταν ότι με τον νόμο σώζεσαι, ούτε τότε, στην Παλαιά Διαθήκη, ούτε τώρα. Μετά έχουμε το ψαλμί 119, 33 με 35. Γενικά όλοι οι ψαλμοί 119 λένε πράγματα γι' αυτό, αλλά Κύριε, δίδαξέ με τον δρόμο των διαταγμάτων σου και θα τον τηρήσω μέχρι τέλους. Συνέτησέ με και θα τηρώ τον νόμο σου. Ναι, θα τον τηρώ με όλη την καρδιά. Οδήγησέ με στον δρόμο των προστάγματών σου, επειδή εφραίνομαι σε αυτόν. Μετά λίγο πιο κάτω, δες, επιθύμησα τις εντολές σου. Ζωοποίησέ με διαμέσου της δικαιοσύνης σου. Λίγο πιο κάτω, τότε θα απαντήσω σε εκείνον που με ονειδίζει, επειδή ελπίζω στο λόγο σου. Λίγο πιο κάτω, και θα φιλέτω τον νόμο σου παντοτινά, στον αιώνα του αιώνα, και θα περπατώ σε ευρυχωρία, επειδή εξήτησα τις εντολές σου. Λίγο πιο κάτω, και θα υψώνω τα χέρια μου στα προστάγματά σου, που αγάπησα και θα μελετώ στα διατάγματά σου. Ισαΐας 2:3. Και πολλοί λαοί θα πάνε και θα πούν: Ελάτε, και ας ανεβούμε στο βουνό του Κυρίου, στο οίκο του Θεού του Ιακώβ, και θα μας διδάξει τους δρόμους του, και θα περπατήσουμε στα μονοπάτια του, επειδή από τη Σιών θα βγει νόμος και ο λόγος Κυρίου από τον Ιερουσαλήμ. Ερεμίας 31:33. Αλλά αυτή θα είναι η διαθήκη που θα κάνω στον οίκο Ισραήλ. Ύστερα από τις ημέρες εκείνες, λέει ο Κύριος, θα βάλω τον νόμο στα ενδόμηχά τους και θα το γράψω στις καρδιές τους, και θα είμαι ο Θεός τους. Και αυτή θα είναι ο λαός μου. Ο νόμος του θα μας το γράψει στις καρδιές μας, ακόμη είναι έγκυρος, ακόμη και στο τέλος του κόσμου. Το Μαλαχίας 4:4. Να θυμάσαι τον νόμο του δούλου μου, του Μωυσή, που είχα προστάξει σε αυτόν, στο Χαρίβ, για ολόκληρο το Ισραήλ, τα διατάγματα και τις κρίσεις. Τώρα πάμε και στην Καινή Διαθήκη. Τι λέει για αυτή? Μην νομίζετε ότι ήρθα να καταργήσω τον νόμο ή τους προφήτες. Δεν ήρθα να καταργήσω, αλλά να εκπληρώσω. Κατά Ιωάννη 14:15. Αν με αγαπάτε, φυλάξτε τις εντολές μου. Κατά Ιωάννη 14:23-24. Ο Ιησούς αποκρίθηκε και τους είπε: Αν κάποιος με αγαπάει, θα φυλάξει το λόγο μου, και ο πατέρας μου θα τον αγαπήσει, και θα έρθουμε σε αυτόν, και θα κατοικήσουμε μέσα σε αυτόν. Εκείνος που δεν με αγαπάει, δεν φυλάται τα λόγια μου, και ο λόγος που ακούτε δεν είναι δικός μου, αλλά το πατέρα που με απέστειλε. Α Ιωάννου 2:3-5. Και με τούτο γνωρίζουμε ότι τον γνωρίσαμε, αν τηρούμε τις εντολές του. Εκείνος που λέει ότι τον γνώρισα και δεν τηρεί τις εντολές του, είναι ψεύτης, και μέσα σε αυτόν η αλήθεια δεν υπάρχει. Όποιος όμως τηρεί το λόγο του, η αγάπη του Θεού μέσα σε αυτόν έφτασε πραγματικά σε τέλειο βαθμό. Με τούτο γνωρίζουμε ότι μένουμε ενωμένοι με αυτόν. Β Ιωάννου 1:6. Και τούτη είναι η αγάπη, να περπατάμε σύμφωνα με τις εντολές του. Τούτη είναι η εντολή, όπως ακούσατε από την αρχή, ώστε να περπατάτε σε αυτήν. Μετά πηγαίνουμε στην Αποκάλυψη Ιωάννου 22:14. Μιλάει για όλα τα πράγματα που θα γίνουν στο τέλος του κόσμου, και μακάρι αυτοί που πράττουν τις εντολές του, για να έχουν εξουσία πάνω στο δέντρο της ζωής και να μπουν διαμέσου των πυλώνων μέσα στην πόλη. Από την αρχή μέχρι το τέλος, τίποτα δεν έχει αλλάξει. Από τότε που δημιουργήθηκε ο κόσμος μέχρι το τέλος του κόσμου, ο Θεός λέει πάντα να ακολουθάμε τις εντολές του. Μετά έχουμε το τι έλεγε ο Παύλος, που πολλές φορές τον χαρακτηρίζουν ότι έχει διαγράψει τον νόμο και ότι η χάρη και ο νόμος είναι αντίθετα. Ας δούμε λίγο τι λέει ο Παύλος. Στο προς Ρωμαίους 3:31. Καταργούμε λοιπόν τον νόμο διαμέσου της πίστης? Μη γίνεται, αλλά ορθώνουμε τον νόμο. Εννοείται πολλά άτομα το παίρνουν και το αλλάζουν λίγο αυτό το κομμάτι, οπότε πάμε να δούμε και λίγο
παρακάτω λέει και άλλα πράγματα. Προς Ρωμαίους 7:12. Ο στο μεν νόμος είναι άγιος και εντολή άγια και δίκαια και αγαθή. Τα βλέπουμε στους προς Κορινθίους Α7:19 λέει περιτομή δεν είναι τίποτε. Και η ακροβυσιστία δεν είναι τίποτε, αλλά η τήρηση των εντολών του Θεού. Προς Εβραίους 8:10. Επειδή αυτή είναι η διαθήκη που θα κάνω προς τον οίκο του Ισραήλ, ύστερα από εκείνες τις ημέρες. Εκείνες, λέει ο Κύριος, θα δώσει τους νόμους μου στη διάνοιά τους, για να τους γράψω πάνω στην καρδιά τους, και θα είμαι σε αυτούς Θεός, και αυτοί θα είναι σε μένα λαός. Αυτό το είδαμε και πριν, είναι για το τέλος του κόσμου. Βλέπουμε ξανά εδώ πέρα ότι ο νόμος είναι ακόμη έγκυρος. Δευτερονόμιον 6:24. Και ο Κύριος μας πρόσταξε να τηρούμε όλα τα διατάγματα, να φοβόμαστε τον Κύριο το Θεό μας και να ευημερούμε πάντοτε για να μας διατηρεί ζωντανούς, όπως τη σημερινή ημέρα. Προς Ρωμαίους 7:22. Επειδή βρίσκομαι ευχάριστη στον νόμο του Θεού κάτω τον εσωτερικό άνθρωπο. Και εννοείται έχω φτιάξει ένα μεγαλύτερο βίντεο για το τι έλεγε ο Παύλος στο προς Γαλατάς 3, το τι έκανε στις πράξεις Αποστόλων που ακολουθούσε τον νόμο. Ο Παύλος, οπότε δεν ήταν κατά του νόμου. Και πολλά αναλύει όλα τα πράγματα από τα αρχαία ελληνικά, το τι πραγματικά έλεγε ο Παύλος σε αυτό το κομμάτι που πολλά άτομα πιστεύουν ότι λέει ότι ο νόμος και η χάρη είναι αντίθετα, τα κατέστρεψε το νόμο και δεν υπάρχει πλέον. Αλλά πάμε να δούμε πώς έχει εισχωρήσει πάρα πολύ στην Προτεσταντική Εκκλησία. Και δυστυχώς, λόγω της επιρροής τους πάρα πολύ στο διαδίκτυο και παντού, πάρα πολλά άτομα, είτε είναι Ορθόδοξοι είτε είναι οποιαδήποτε, έχουν πάρει αυτή τη νοοτροπία λίγο, ίσως κάποιοι από μόνοι τους, είναι το λέω το πνεύμα του Μαρκιών, ίσως από διδάγματα από άλλα άτομα, από κάποια που επηρεάστηκαν από άτομα που είχαν επηρεαστεί από αυτό το κομμάτι. Είναι κρίμα, αλλά πάμε να δούμε λίγο τι λένε κάποιοι Προτεστάνοι. Και δεν το λέω και να τους κρίνω, δεν το λέω δείτε τι διδάσκουνε. Πιστεύω ότι υπάρχουν πάρα πολλά άτομα που πραγματικά πιστεύουν στο Χριστό σε όλες τις οργανώσεις και πιστεύω πραγματικά προσπαθούν να τον ακολουθήσουν σωστά και ξέρουν την Αγία Γραφή πάρα πολύ καλά, αλλά είναι αυτό το δόγμα που τους έχει επηρεάσει και προσπαθούν να βρουν μια λύση στο πώς γίνεται να κολλήσει η Αγία Γραφή σε αυτό το δόγμα και δεν αφήνουν την Αγία Γραφή να μιλήσει από μόνη της για το τι λέει. Ας δούμε τον Άντι Στάνλεϊ που λέει: Οι πατέρες της Εκκλησίας αποσυνδέσαν την Εκκλησία από τον τρόπο σκέψης, σύστημα αρχών και κανονισμών των Εβραίων γραφών. Πέτρος, Ιάκωβος, Παύλος ψήφισαν να αποσυνδέσουν τη χριστιανική πίστη από τις εβραϊκές γραφές τους. Και φίλοι, πρέπει να κάνουμε το ίδιο. Τώρα θα κάνω μια παύση να εξηγήσω ότι και αυτός και εγώ δεν εννοώ το Ταλμούδ και εβραϊκές παραδόσεις και όλα αυτά τα μη χριστιανικά πράγματα που είναι τελείως διαφορετικά από το τι λέει η Αγία Γραφή. Ακόμη και από την Παλαιά Διαθήκη είναι 100% αιρετικά το Ταλμούδ και αυτά. Εγώ λέω για την Παλαιά Διαθήκη συγκεκριμένα και τίποτα άλλο. Μετά έχουμε το Schofield, μια διάσημη έκδοση της Αγίας Γραφής με σημειώσεις στα αγγλικά, ίσως και η πιο διάσημη, που είναι πάρα πολύ παλιά έκδοση και έχει επηρεάσει πολλά άτομα. Ας δούμε λίγο τι λέει στις σημειώσεις. Στο Γέννησης 12:1 λέει το εξής: Η τέταρτη διανομή, η υπόσχεση. Η διανομή της υπόσχεσης τελείωσε ότι Ισραήλ βιαστικά αποδέχτηκε τον νόμο στο Έξοδος 19:8. Η χάρη είχε ετοιμάσει ένα σωτήρα, τον Μωυσή. Παρήχε θυσία για τους ένοχους και μέσω θείας δύναμης τους έβγαλε έξω από τη σκλαβιά. Έξοδος 19:4. Αλλά στο βουνό Σινά αντάλλαξαν χάρη για νόμο. Οπότε είχαν αυτό τη χάρη και κάνανε το λάθος και το αντάλλαξαν για νόμο. Σύμφωνα με το Schofield. Μετά βλέπουμε στο κατά Ιωάννη 1:17 τα σχόλιά του. Χάρη είναι η καλοσύνη και η αγάπη του Θεού, το σωτήρι μας προς τους ανθρώπους, όχι από έργα ηθικής που έχουμε κάνει. Είναι άρα συνεχώς αντίθεση με τον νόμο, κάτω τον οποίο ο Θεός απαιτεί ηθική από τον άνθρωπο, αλλά κάτω από χάρη δίνει δικαιοσύνη στον άνθρωπο.
Ο νόμος συνδέεται με τον Μωυσή και έργα. Χάρη με τον Χριστό και την πίστη. Ο νόμος ευλογεί το καλό. Η χάρη σώζει το κακό. Ο νόμος απαιτεί η ευλογία να κερδίζεται. Η χάρη είναι δωρεάν δώρο. Σαν διανομή, η χάρη ξεκινάει με τον θάνατο και την ανάσταση του Χριστού, που δεν ισχύει. Το νόημα της δοκιμής δεν χρειάζεται πλέον νομική υποταγή ως η κατάσταση για να σωθούμε, αλλά η υποδοχή ή η άνοιση του Χριστού με καλές πράξεις, όπως το φρούτο της σωτηρίας, που επίσης δεν ισχύει. Άμα κοιτάξει ολόκληρη την Αγία Γραφή, κανένας στην Παλαιά Διαθήκη, για παράδειγμα τώρα, δεν πίστευε ότι μπορούν να σωθούν με τα έργα τους. Ότι θα κάνουν πολλά έργα και θα σωθούν. Δεν υπάρχει αυτό στην Αγία Γραφή. Κανένας δεν πίστευε ότι με τα έργα μου θα σωθώ. Ούτε στην Παλαιά Διαθήκη, ούτε στην Καινή Διαθήκη. Ναι, υπήρχαν αιρέσεις, όπως είπαμε πριν, που πίστευαν αυτό το πράγμα, αλλά αυτοί που πραγματικά ακολουθούσαν το Χριστό και το Θεό της Παλαιάς Διαθήκης, τον ίδιο Θεό, η Αγία Τριάδα, Ιαχωβά, Χριστός, Άγιο Πνεύμα. Το λέω Ιαχωβά για να καταλάβετε την Παλαιά Διαθήκη συγκεκριμένα, γιατί υπάρχει και σε αυτό μια διαίρεση που έχουν κάνει. Τώρα, αυτή η Αγία Γραφή που είπα ότι ήταν τόσο διάσημη επηρέασε πάρα πολύ μια σχολή που λέγεται TTS. Θα δούμε που έχει βγάλει κάποιους φανταστικούς δασκάλους από εκεί. Αλλά υπάρχει αυτό το δόγμα μέσα στην θεολογία τους που προσπαθούν, γιατί πιστεύουν πραγματικά σε αυτό το κομμάτι, που προσπαθούν πάρα πολύ να χωρέσουν την Αγία Γραφή μέσα σε αυτό το κομμάτι, αντί να δούνε τι λέει η Αγία Γραφή και να κρατήσουν μόνο τι λέει η Αγία Γραφή. Οπότε λέμε τον Charles Caldwell Ρίρι που λέει το εξής. Βγήκε από αυτή τη σχολή και λέει ότι ο νόμος δεν δόθηκε ποτέ στους εθνικούς και έχει διαγραφτεί για τους χριστιανούς. Μετά βλέπουμε και τον John Walvoord, τον πρώην πρόεδρο του DTS. Και Εβραίοι και εθνικοί θα κατοικούν στην πόλη μαζί με τους Αγίους όλων των εποχών. Σημαντικό είναι το γεγονός όμως ότι ένας Εβραίος δεν αναγνωρίζεται αυτόματα ότι ανήκει στην Εκκλησία και η Εκκλησία δεν σχετίζεται αυτόματα με το Ισραήλ. Η διαφοροποίηση μεταξύ της φυλής των Εβραίων και την Εκκλησία που αποτελείται και από Εβραίους και εθνικούς και ατηρείται σε αυτή την αποκάλυψη. Οπότε ακόμη και στον Παράδεισο υπάρχει ακόμη αυτό το «Συ είσαι Εβραίος και εγώ δεν είμαι». Ακόμη και στον Παράδεισο θα υπάρχει αυτός ο ρατσισμός. Ας δούμε λίγο τι λέει ο Παύλος στο προς Γαλατάς 3:28. Δεν υπάρχει πλέον Ιουδαίος ούτε Έλληνας. Δεν υπάρχει δούλος ούτε ελεύθερος. Δεν υπάρχει ασιανικό και θηλυκό, επειδή όλοι εσείς είστε ένας στον Ιησού Χριστό. Ο Έλεφ Τσάφερ που δημιούργησε το DTS, η Γραφή παρουσιάζει αρκετούς λόγους. Η καινούργια Διαθήκη δεν μπορεί να είναι τώρα σε λειτουργία. Πρώτα προς Ρωμαίους 9:4 λέει πως η δέσμευση σχετίζεται με το Ισραήλ, αλλά η Εκκλησία δεν είναι Ισραήλ. Οπότε δεν είμαστε καν από τη καινούργια Διαθήκη, δεν ξέρω. Και σύμφωνα με το δόγμα τους δεν μπορούμε καν να σωθούμε. Νομίζω. Δεν ξέρω πού το πήγαινε με αυτό το σκεπτικό, αλλά ο Charles Caldwell Ρίρι λέει η Εκκλησία, η οποία είναι ξεχωριστό σώμα σε αυτήν την εποχή, έχοντας ευχές και ένα πεπρωμένο διαφορετικό από το Ισραήλ, μπορούμε να δούμε ότι για να χωρέσει αυτή η ηθολογία σιγά σιγά δημιουργούνται κάπου, πρέπει να δημιουργηθεί κάποιο άλλο δόγμα που δεν το λέει η Αγία Γραφή, κάπως διαχωρίζεται σε διάφορα κομμάτια και ο καθένας φτιάχνει τη δικιά του νοοτροπία, το πώς θα πρέπει να χωρέσει σε αυτή τη θεολογία. Εκτός από ότι διαχωρίζουν το Ισραήλ, του Ιουδαίους και Έλληνες και Ισραήλ, που η Αγία Γραφή λέει τελείως διαφορετικά πράγματα για το τι σημαίνει το καθένα με αυτά που νομίζουν. Εκτός από αυτό, επίσης, επειδή οι Προτεστάνοι πιστεύουν στην Αγία Τριάδα, και εννοείται δεν θα πάνε τελείως στο μαρκιόν ότι ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης είναι διαφορετικός από τον Χριστό, δεν θα το παραδεχτούν, κανείς δεν θα το πει ότι ναι, αυτό πιστεύω. Αλλά αυτό που κάνουν είναι ότι ο Θεός άλλαξε ή ότι ο Θεός άλλαξε το πώς μας χειρίζεται, ότι μετά το Χριστό άλλαξε πράγματα και δεν φέρεται σε εμάς με τον ίδιο τρόπο με την Παλαιά Διαθήκη.
Ο Χριστός είναι το ίδιο σήμερα, χθες και το αύριο. Αλλά εννοείται δεν είναι η μόνη. Έχω πάρα πολλά κομμάτια από πάρα πολλά άτομα. Ο J.N. Darby έκανε στις σημειώσεις Αγίας Γραφής του στο Έξοδος 19. Αλλά έχοντας λοιπόν διακόψει τις πορείες της χάρης, ο Θεός πρότεινε μια προϋπόθεση σε αυτούς. Αν υπακούσουν τη φωνή του, θα είναι οι άνθρωποι του. Οι άνθρωποι αντί να γνωρίζουν τον εαυτό τους και να πούν «Δεν θα τολμήσουμε», δεσμεύοντας να υπακούμε και βάζοντας τον εαυτό μας σε τέτοια κατάσταση και ρισκάρουμε την ευλογία μας. Ναι, θα φροντίσουμε να τη χάσουμε, κάνοντας όλο όσο ο Θεός είπε. Η ευλογία τώρα πήρε τη μορφή της εξάρτησης. Όπως ο Αδάμ στην αφοσίωση των ανθρώπων, όπως επίσης και του Θεού, τρόμος. Έτσι είναι ο χαρακτήρας του νόμου. Είναι κανόνας που στάθηκε στον άνθρωπο, όταν ο άνθρωπος δεν μπορεί να πλησιάσει το Θεό, αλλά ένα εμπόδιο έχει μπει ανάμεσα και η ερώτηση της ηθικής, ως μέρος της ζωής, υψώνεται και κερδίζεται από έναν άνθρωπο, όταν ο άνθρωπος είναι αμαρτωλός. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι έχει μια τελείως διαφοροποίηση του Θεού και της χάρης, που σημαίνει ότι ακόμη κι άμα έχεις χάρη, γιατί πάρα πολλά άτομα το πηγαίνουν σε αυτή την κατάσταση, άμα κοιτάξετε πρώτα σε νοικές ομάδες και το τι απαντάνε σε άτομα που κάνουν τον νόμο, ότι ακόμη κι άμα πιστεύεις στο Θεό, άμα πιστεύεις ότι σώζεσαι με τη χάρη, ακόμη κι άμα αγαπάς το Θεό με όλη σου την καρδιά και τον Χριστό και την Αγία Τριάδα, ακόμη κι άμα πιστεύεις με όλη σου την καρδιά, άμα κάνεις όμως τον νόμο, άμα δεν είναι τόσο χειρινό ή κάνεις τις γιορτές της Παλαιάς Διαθήκης αντί για τα Χριστούγεννα και τις παραδόσεις που έχουμε, άμα κάνεις τις Παλαιάς Διαθήκης όπως ο Θεός μας είπε, ότι τότε πας κατευθείαν στην κόλαση. Δηλαδή, το έχουν διαχωρίσει ότι και να αγαπάς τον Θεό, άμα προσπαθείς να κάνεις τον νόμο, είναι λάθος. Κάνεις αμαρτία, αλλά οι αμαρτίες μας έχουν συγχωρηθεί, δεν κολλάει η θεολογία τους. Οπότε σε κάνουν να πιστεύεις ότι άμα ακολουθείς τον νόμο, ότι πας στην κόλαση και ότι πρέπει να μην τον ακολουθάς για να σωθείς, γιατί πρέπει να εμπιστεύεσαι μόνο τον Θεό, που αυτό είναι, και ότι πρέπει να σωθείς μόνο με τη χάρη. Που δεν είναι λάθος, με τη χάρη σώζεσαι, αλλά πρέπει να κάνουμε πάλι τον νόμο ως προσεβασμό στο Θεό που μας έδωσε τη χάρη. Αυτό λέει και η Γραφή, αυτό λέγανε οι πρώτοι πατέρες, αλλά δυστυχώς πολλά άτομα το έχουν στη διθεολογία ότι ο νόμος και η χάρη είναι δύο διαφορετικά πράγματα, που δυστυχώς δεν είναι. Ο Θεός μας λέει ότι είναι πατέρας μας. Όπως ο πατέρας μου έχει κάποιους κανόνες για να στο σπίτι του, δεν σημαίνει ότι δεν με αγαπάει. Μετά βλέπουμε κάποιες ιστοσελίδες, το doctrine.org, που λέει το εξής. Ο Ιησούς δίδαξε το βασίλειο του παραδείσου. Ο Παύλος δεν το έκανε. Ο Παύλος δίδαξε ότι δικαιολογούμαστε μόνο με πίστη. Ο Ιησούς δεν το έκανε. Τα μηνύματα του Ιησού και του Παύλου είναι εντελώς διαφορετικά. Συμφιλίωση των μηνυμάτων δεν μπορεί να γίνει αρμονικά. Αυτό είναι ένα γεγονός που πρέπει να αποδεχτούμε. Που δεν ισχύει. Ο Παύλος έκανε έμφαση στην Εκκλησία, στο σώμα του Χριστού. Αυτή η ορολογία ήταν εντελώς εξαφανισμένη από τα διδάγματα του Χριστού και τους 12. Γιατί ήταν άγνωστο μέχρι ο ύψιστος Θεός το φανέρωσε στον Παύλο. Με άλλα λόγια, ήταν καινούριο. Πέτρος, Ιάκωβος, Γιάννης, Ιούδας κτλ. Δεν το δίδαξαν και δεν ξέραν τίποτα γι' αυτό. Μέχρι που το μάθανε από τον Παύλο. Ο Παύλος μόνο αποκάλυψε και δίδαξε ότι η υποκοότητα και η τοποθεσία των πιστών στο σώμα του Χριστού ήταν παραδεισένιο, όχι γήινο. Για τον Παύλο, το βασίλειο του Θεού, όπως σχετίζεται με το σώμα του Χριστού, ήταν παραδεισένιο και τελείως διαφορετικό από το γήινο βασίλειο που έλεγε ο Ιωάννης Βαπτιστής, ο Ιησούς και οι 12. Ο Χριστός στην ουσία τζάμπα δίδασκε όλα αυτά τα άτομα, τους 12 τζάμπα δίδασκε. Τζάμπα χαράμισε όλα τα χρόνια, μπορούσε απλά να έρθει να σταυρωθεί αμέσως και να τζάμπα καθότανε, μάθαινε άτομα και... Για ποιο λόγο? Σύμφωνα με αυτούς, στην ουσία απλά ήρθε, δίδασκε τους 12 για λίγο καιρό και στην ουσία είπε οι 12 δεν το κατάλαβαν, άστο, δεν το έχουν. Το προσπάθησα, δεν το μαθαίνουν, απλά θα πεθάω και θα το δείξω στον Παύλο. Και ο Παύλος θα σου το δείξει, άστο. Δεν το έχετε. Αυτό διδάσκουν στην ουσία, αλλά δεν θα το παραδεχτούν. Είναι
το λένε λίγο πιο διαφορετικά, ότι ο νόμος και η χάρη είναι διαφορετικά, δεν πρέπει, δεν είναι για μας. Όχι, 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 όχι. Γιατί θέλουν πάρα πολύ να μην έχουν νόμο που. Γιατί δεν θέλεις να έχει νόμο, γιατί έτσι καταλαβαίνεις ότι κάνεις πράγματα λάθος. Οπότε δεν θέλουν να πούνε ότι κάνουν κάτι λάθος. Θέλουν να κάνουν ό,τι θέλουν και πάλι να παίρνουν την κληρονομιά. Δηλαδή, είναι σαν να έχει ένα παιδί που κάνει ό,τι θέλει, κάνει ναρκωτικά, κάνει ό,τι θέλει, δεν σου μιλάει καν, δεν έχει να το δεις 50 χρόνια, αλλά θα του δώσει πάλι την κληρονομιά. Θα την επαιτήσει την κληρονομιά και θα τη δώσεις, γιατί έτσι πρέπει να είναι. Σύμφωνα με αυτούς που πιστεύουν αυτό το δόγμα, αλλά δεν βλέπω έτσι να λέει η Αγία Γραφή. Πρέπει να το σεβόμαστε ως πατέρας μας που μας έδωσε όλα αυτά τα πράγματα που μας έδωσε και την αιώνια σωτηρία. Δεν το κάνουμε ότι από αυτά σωζόμαστε, δεν προσπαθούμε να το δωροδικήσουμε ότι θα το κάνω πολύ σωστά και θα με βάλεις μέσα γιατί το έκανα σωστά. Όχι, αλλά πρέπει να το κάνουμε από σεβασμό. Μετά βλέπουμε το Preserved Words, λέει μια άλλη σελίδα. Η Κοινή Διαθήκη δεν ξεκίνησε μέχρι μετά τη Σταύρωση. Οπότε όλες οι διδασκαλίες που βρίσκονται στα 4 Ευαγγέλια εφαρμόζονται δογματικά στους Εβραίους κάτω από τον Μασικό νόμο. Αυτό είναι σημαντικό να το θυμάστε. Μέχρι κατά Ματθαίου 27-50 κτλ. Η Παλαιά Διαθήκη ήταν ακόμη σε πλήρη λειτουργία. Οπότε όλα όσα υπόθηκαν πριν πρέπει να τοποθετηθούν σε σωστό πλαίσιο. Οπότε σχεδόν όλα όσα είπε ο Χριστός πριν το Σταυρό εφαρμόζονται δογματικά όχι σε εμάς τους εθνικούς, αλλά στους Εβραίους, σε αναφορά για το βασίλειό τους. Οπότε έχουμε αυτό τη διαφοροποίηση της Καινής και της Παλαιάς Διαθήκης. Απλά τώρα βάζουμε και το Ευαγγέλιο πάλι στην Καινή Διαθήκη γιατί δεν μας βολεύει. Οπότε αλλάζουμε και τα διδάγματα του Μαρκιών. Γιατί ο Μαρκιών είχε μόνο τα 10 βιβλία του Παύλου. Οπότε μόνο αυτά είναι Καινή Διαθήκη. Που ξαναλέω, ο Παύλος ακολουθούσε τον νόμο. Οπότε αυτό δεν ισχύει εντελώς. Αλλά σας προτείνω να δείτε το άλλο βίντεο που έχω κάνει που εξηγώ ακριβώς τι λέει ο Παύλος. Λίγο πιο αναλυτικά. Μετά έχουμε τον Arnold Frankenbaum. Συγγνώμη, το λέω λάθος. Μία από τις βασικές βιβλιακές διαφορές είναι σχετικά με το Ισραήλ και την Εκκλησία. Στην Αγία Γραφή το Ισραήλ απεικονίζεται ως γυναίκα του Ιεχωβά, όπου η Εκκλησία απεικονίζεται ως γυναίκα του Χριστού. Αποτυχία να κρατηθεί η διαφορά θα οδηγήσει μόνο στην αποτυχία κατανόησης στο τι διδάσκουν οι γραφές. Και η ίδια νοοτροπία βλέπουμε στο G.N. Darby. Η Εκκλησία είναι σε μια σχέση με τον πατέρα και οι Εβραίοι με τον Ιεχωβά. Ο εβραϊκός λαός δεν πρέπει ποτέ να μπει στην Εκκλησία. Η Εκκλησία είναι κάτι όλο μαζί διαφορετικό, ένα είδος παραδεισένιου της οικονομίας, κατά τη διάρκεια της απόρριψης των γίνων ανθρώπων. Και ο Μάριστ J. Stanford λέει την ίδια νοοτροπία. Η ουσία του δόγματος της διανομής είναι η διαφοροποίηση μεταξύ του Ισραήλ και της Εκκλησίας. Το δόγμα της διανομής είναι σε κίνδυνο να καταρρεύσει λόγω μη προσεκτικής διάλυσης της διαφοροποίησης που διατηρεί τη ζωή. Και ένας παράγοντας είναι το δίδαγμα σε ιερατικές σχολές ότι η Εκκλησία είναι μέρος στην καινούργια Διαθήκη του Υγιεινού Βασιλείου του Ισραήλ. Αλλά ένα μεγαλύτερο επίμονο σφάλμα είναι η αποτυχία να διαφοροποιήσουμε μεταξύ των υγιεινών καλών νέων για το Ισραήλ και τα παραδεισένια καλά νέα για την Εκκλησία. Για πάρα πολύ καιρό η Εκκλησία έχει εξαρτηθεί σε συνοπτικά καλά νέα για το Βασίλειο, που δεν προορίζονταν ποτέ για αυτήν. Οι περισσότεροι που διδάσκουν το δόγμα τη διανομή μαζί με του θεολόγους τη Διαθήκη αποτυχάνουν να καταλάβουν ότι υπάρχουν δύο Ευαγγέλια. Το καθένα από αυτά βασίζεται στο αίμα στο Χριστό. Το ένα είναι στη γη και το άλλο στον παράδεισο. Και τα δύο Ευαγγέλια είναι σύμφωνα με τον Χριστό. Το ένα κηρύχθηκε από αυτόν στη γη και στην ταπείνωσή του πριν το Σταυρό, αποκλειστικά για το Ισραήλ και για το Γήινο Βασίλειο. Το άλλο, και είναι όλο μαζί νέα δημιουργία. Άλλο κηρύχθηκε από τον Παύλο, θεοποιημένο Κύριο Ιησού Χριστού, μετά το Σταυρό στον παράδεισο αποκλειστικά για το επιλεγμένο του παραδοσένιο σώμα, τη γήινη του νύφη. Οπότε έχουμε αυτό το νοοτροπίας ότι οι Εβραίοι, το Ισραήλ και η Εκκλησία και οι εθνικοί που τα έχουν αλλάξει για να κολλήσουν στην νοοτροπία τους. Η Αγία Γραφή λέει ότι υπήρχαν δύο βασίλεια, οι Ιουδαίοι και οι Ισραηλίτες.
οι Ισραηλίτες σκορπίστηκαν σε ολόκληρη τη γη και έχουμε πολλά ιστορικά δεδομένα με οικόσιμα και άλλα πράγματα που δεν ξέρω αν θα τα καλύψω, είναι πολύ ιδιαίτερο κομμάτι. Μπορώ να σας δείξω βίντεο που το αναλύουν, ίσως να το κάνω στο μέλλον, δεν ξέρω, αλλά στην ουσία έχουμε τους Ισραηλίτες που σκορπίστηκαν σε ολόκληρη τη γη, και Ελλάδα και Ευρώπη και παντού και ακόμη και Αμερική, και σκορπίστηκαν σε ολόκληρο τον κόσμο. Έχουμε τους Ιουδαίους που ήταν τα άτομα που βρισκόντουσαν τότε κατά την εποχή του Χριστού, οι Εβραίοι που ήταν τότε μαζί με τον Χριστό, και οι μαθητές του και αυτοί που το σταύρωσαν ήταν οι Εβραίοι, οι Ιουδαίοι Εβραίοι συγκεκριμένα. Μετά έχουμε την Εκκλησία που είναι οι πιστοί, και είπε ότι ακόμη και άμα είσαι εθνικός, δεν είσαι Εβραίος, μπορείς να ενταχθείς στο Βασίλειο. Και όλα αυτά που λέω, καθίστε διαβάστε την Αγία Γραφή, δείτε τι λέει πραγματικά, μην παίρνετε απλά το λόγο μου. Όποιος πιστεύει μπορεί να ενταχθεί στο, θα το πω, πνευματικό βασίλειο του Ισραήλ, και γι' αυτό λέει πήρε τα δύο ξύλα και τα ένωσε μαζί, γιατί κάποια στιγμή οι Ιουδαίοι και οι Ισραηλίτες θα γίνουν ένα ξύλο και θα ενταχθούν στο βασίλειο. Και το βασίλειο δεν θα έχει διαφοροποίηση, οι Εβραίοι θα κάνουν τα δικά τους πράγματα και οι υπόλοιποι πιστοί θα κάνουν τα δικά τους πράγματα, γιατί αυτά δεν είναι για μας, όχι. Είναι ένα ξύλο, θα τα πάρει και τα δύο στα χέρια τους, θα τα ενώσει και θα γίνουν ένα ξύλο ξανά. Όταν θα γίνουν όλα αυτά τα πράγματα και θα μας ξαναφέρει μαζί όλους τους πιστούς. Και τους Ισραηλίτες πιστούς και τους Ιουδαίους πιστούς θα ενωθούν ένα στο χέρι του και θα ξαναγίνει ένα βασίλειο. Και δυστυχώς έχει ενταχθεί και στην ελληνική κοινωνία. Και θα σας δείξω ένα από τα σχόλια που είχα σε ένα από τα βίντεο. Δεν το δείχνω για να κρίνω, δεν θα κρύψω είτε το όνομά του, δεν θα πω τι και πώς που ήταν, αλλά αυτό το δείχνω για να δείτε ότι αυτή η θεολογία υπάρχει και σε πάρα πολλά άτομα στην Ελλάδα, και γι' αυτό έφτιαξα το βίντεο, γιατί πίστευα ότι υπήρχε και λίγο πριν το ανεβάσω κάποιος το έγραψε αυτό και πιστεύω ήταν το Θεό να το γράψει για να σας δείξω ότι ναι, όντως υπάρχει στην Ελλάδα, γιατί πριν ήταν απλά το πιστεύω μου ότι υπήρχε ακόμη και στην Ελλάδα, αλλά όντως υπάρχει. Και αυτό ήταν ένα από τα σχόλια που είχα βάλει έναν νόμο της Παλαιάς Διαθήκης. Δεν έλεγα καν άμα πρέπει ή δεν πρέπει να τον ακολουθήσουμε. Και δεν το λέω για να τον κρίνω. Πιστεύω ότι πραγματικά αγαπάει τον Χριστό και πραγματικά θέλει να τον ακολουθήσει, αλλά ο Χριστός λέει ότι κάποια στιγμή θα μας πάρει όλους μαζί. Αυτή είναι από τη δικιά μου κατανόηση. Να μας παίρνει έναν και μας κρίνει, και υπάρχουν ακόμη άτομα που θα κρατάνε τις απόψεις τους πάρα πολύ δυνατά και ότι θα λένε όχι, εγώ δεν θα κάνω αυτό δεν είναι για μένα. Και θα είναι ακόμη δυστυχώς και στην κρίση θα μας δώσει μια ευκαιρία και ακόμη θα είμαστε αποφασισμένοι να πούμε όχι. Αλλά ας δούμε λίγο τι λέει στα σχόλια. Αυτά είναι για τους Εβραίους. Δεν έχουν σχέση με τον Ιησού Χριστό και τον Θεό. Και συγκεκριμένα αυτό το σκεπτικό, παρόλο που είμαι σίγουρος ότι δεν θα το παραδεχτεί, ότι αυτό δεν νομίζω πως το σκέφτεται έτσι, αλλά στην ουσία έτσι λέει ότι η Παλαιά Διαθήκη είχε άλλο Θεό. Γιατί άμα δείτε το σχόλιο λέει ότι αυτό είναι για τους Εβραίους, η Παλαιά Διαθήκη είναι για τους Εβραίους, δεν έχουν σχέση με τον Χριστό και τον Θεό. Άρα ο Θεός δεν είχε σχέση με την Παλαιά Διαθήκη. Και ότι η καινούργια Διαθήκη που είμαστε εμείς τώρα, έτσι, αυτά έχουν μόνο σχέση με εμάς. Ιησού Χριστός και Θεός, μόνο εκείνη η Διαθήκη. Η Παλαιά Διαθήκη είναι μόνο για τους Εβραίους. Και έχουν άλλο Θεό. Στην ουσία, αλλά δεν το λέει. Και πιστεύω, άμα το ρωτήσουμε, πιστεύει στην Αγία Τριάδα. Αλλά δυστυχώς υπάρχει αυτό το δόγμα που έχει μπει μέσα στη θεολογία μας. Και ελπίζω αυτό το βίντεο να βοηθήσει όσους πιστεύουν σε αυτό το δόγμα, σε αυτό το αιρετικό δόγμα, και
Ξαναλέω, δεν το λέω για να τον κρίνουμε, αυτός πιστεύει αυτά ή... Αλλά και εγώ την πρώτη φορά που διάβασα, που δεν ήξερα, δεν κατανοούσα την Αγία Γραφή σωστά, απλά το είχα κάνει μια ανάγνωση. Και εγώ πίστευα το ίδιο πράγμα, γιατί έχει κάποιους στίχους που είναι δυσνόητα, όπως λέει και στην Αγία Γραφή, ότι ο Παύλος λέει κάποια δυσνόητα και μη κατανοητά πράγματα, που πολλά άτομα τα παίρνουν και τα κατανοούν λάθος προς την ίδια τους την καταστροφή. Αυτό το λέω από την μνήμη μου, θα το βάλω μετά στο βίντεο που το λέει ακριβώς. Αλλά το δείχνω εδώ πέρα για να δείτε ότι υπάρχουν άτομα που πιστεύουν αυτά τα πράγματα και θα ήθελα να προσευχηθούμε όλοι για αυτούς. Και θα προσευχηθώ τώρα για αυτούς και θα συνεχίσουμε να λέμε λίγο την ιστορία. Χριστέ μου, σε ευχαριστούμε για όλα, σε ευχαριστούμε που μας έδειξες αυτή την ιστορία. Ευχαριστούμε που μας δείχνεις το σωστό δόγμα και ελπίζω να διώξεις, να βοηθήσεις τα άτομα να καταλάβουν και να διώξουν από πάνω τους αυτό το πνεύμα του Μαρκιών και να γυρίσουν και να ακολουθήσουν το χριστιανισμό και σένα ακριβώς όπως εσύ το θέλεις. Όπως και αν είναι αυτό. Σε ευχαριστούμε για όλα, Χριστέ. Ωραία. Αμήν. Τώρα συνεχίσουμε λέγοντας λίγο την ιστορία που είχαμε μείνει. Όπως είχαμε πει, ο Μαρκιών κατέλαβε τον Παυλιανό χριστιανισμό και αυτό ήταν το ξεκίνημα που μία από τις αιρέσεις και είχαν πάρα πολύ έμφαση στο να λέγονται χριστιανοί οι Μαρκιωνίτες. Θέλανε να λέγονται χριστιανοί και πιστεύω γι' αυτό η πρώτη η εκκλησία στην αρχή, οικουμενικό συνέδριο που θα έλεγε πώς θα αποκόψουν τους Μαρκιωνίτες, γιατί εντάχθηκε τόσο πολύ στους χριστιανούς που πλέον δεν ξέρουν τη διαφορά και γι' αυτό πιστεύω, αυτό είναι δικό μου, ότι παίρνουν άτομα και όχι μόνο γι' αυτό, αλλά πιστεύω ήταν ένας ακόμη λόγος που τους παίρνουν και τους διδάσκανε μέσα στην εκκλησία στην αρχή της ιστορίας της εκκλησίας, μετά από λίγο καιρό, επειδή ήταν πολύ χριστιανοί, το αλλάξανε λίγο, αλλά στην αρχή τους παίρνουν και τους διδάσκανε για να τους δείξουν το σωστό δόγμα. Το δόγμα όπως μας το έδωσαν οι Απόστολοι και όχι όπως το σκέφτεται η κοινωνία, όπως έχουμε και αυτό το πρόβλημα σήμερα. Οπότε από εκεί ξεκίνησε αυτό το πρόβλημα. Τουλάχιστον αυτή είναι από τις πρώτες πηγές που το βρήκα. Ο Μαρκιών ήταν νομίζω 80 με 160 μετά Χριστόν, ήταν πολύ αρχή στην ιστορία, πριν τα οικουμενικά συνέδρια. Και μετά από τον Μαρκιών, μετά από λίγο καιρό, έχουμε το Συμβούλιο της Πίστης των Αποστόλων, 150 με 180 μετά Χριστόν. Συνεχίζω λίγο την ιστορία, που αυτή στην ουσία ήταν το ίδιο πράγμα με την πρώτη σύνοδο της Νικαίας, απλά σε πιο μικρή έκδοση. Μετά έχουμε το διάταγμα των Μεδιολάνων, το 313 μετά Χριστόν, που στην ουσία έκανε τον χριστιανισμό νόμιμο. Δεν χρειαζόταν πλέον να κρύβονται και δεν τις κυνηγούσαν πλέον επειδή ήταν χριστιανοί. Μετά από λίγο καιρό έχουμε την πρώτη σύνοδο της Νίκαιας, το 325 μετά Χριστόν, που έγινε για να, όπως το σύμβολο της πίστης των Αποστόλων, για να κηρυχθεί επίσημα το σωστό δόγμα από αιρετικές απόψεις όπως οι γνωστικοί, που υπήρχαν πάλι λίγο ακόμη λόγω του Μαρκιών, δηλαδή ξαναέφερε τους γνωστικούς κάπως ή κάποιοι πίστευαν στο Μαρκιών, προσπάθησαν να το περιορίσουν λίγο αυτό όσο μπορούσαν. Αλλά δυστυχώς ακόμη και πιο μετά εντάχθηκε στο χριστιανισμό τον ίδιο, γιατί λέγανε τόσο πολύ ότι ήταν χριστιανοί και πλέον δεν μπορούσαν να καταλάβουν τη διαφορά του. Ορθόδοξος ή χριστιανός ήταν κάπως το ίδιο στο μυαλό πολλών ανθρώπων και δυστυχώς δημιουργήθηκε αυτό το πρόβλημα. Τουλάχιστον έτσι το βλέπω εγώ από αυτά που έχω διαβάσει και από την ιστορία. Και βλέπω ότι είναι το ένα πράγμα που, παρόλο που το θεωρώ σαν αίρεση, δεν κάθισαν να το αντιμετωπίσουν με οικουμενικούς συνόδους και εντάχθηκε στην κοινωνία μας μέχρι σήμερα. Αλλά στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο στις Νίκαιας, λέει, όπως είπα, υπήρχαν οι γνωστικοί και υπήρχε και ο Αριανισμός. Ο Αριανισμός, τα πιστεύω τους, είναι ότι ο Θεός δημιούργησε τον Χριστό που χρησιμοποιεί το Άγιο Πνεύμα. Το οποίο εν γνώση μου είναι μόνο οι μάρτυρες του Ιεχωβά πλέον
που χρησιμοποιούν αυτή την νοοτροπία από όλες τις αιρέσεις και τις εκκλησίες, πιστεύω είναι οι μόνοι που έχουν κρατήσει τον αριανισμό. Με λάθος, υπάρχουν πολλές ομάδες, αλλά αυτά που έχω δει νομίζω είναι μόνοι. Δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν άλλες αιρέσεις ή άλλες ομάδες που δεν πιστεύουν στην Αγία Τριάδα ή κάτι τέτοιο, απλά πιστεύω το συγκεκριμένο δόγμα είναι μόνο στους μάρτυρες του Ιεχωβά. Και η απόφαση που πήραν στην Νίκαια ήταν ότι ο Θεός, ο Χριστός και το Άγιο Πνεύμα είναι ένας Θεός με 3 προσωπικότητες. Και αυτό ήταν το δόγμα που ακόμη και σήμερα, χωρίς να το ξέρουμε, πολλά άτομα το διαφοροποιούν. Εννοείται δεν το κάνουν επίτηδες και δεν πιστεύουν ούτε οι ίδιοι αυτό το δόγμα. Αν τους ρωτήσεις, πιστεύω το 99% θα λέει ότι πιστεύει στην Αγία Τριάδα, αλλά το δόγμα τους λέει κάτι διαφορετικό. Οπότε ελπίζω να καθίσετε να διαβάσετε την Αγία Γραφή μόνοι σας, να δείτε τι πραγματικά λέει. Μπορείτε να δείτε και το άλλο βίντεο που λέω ακριβώς τι λέει ο Άγιος Παύλος από τα αρχαία ελληνικά, να δείτε ο Άγιος Παύλος τι εννοεί. Γιατί όπως λέει και η Αγία Γραφή, κάποια άτομα παίρνουν τα λόγια του Παύλου και τα αλλάζουν προς την ίδια τους καταστροφή. Οπότε ελπίζω να βοηθήκατε από αυτό το βίντεο. Ελπίζω ο Θεός να σας ευλογήσει και καλή συνέχεια.